Γεια σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο. Θα μιλήσω για τις Beliebers και για αυτό το βίντεο που ανέβασε μια κοπέλα με μια μπαντάνα εδώ πέρα στο κεφάλι. Μου άρεσε πολύ αυτό, ωραίο, θα το κρατήσω, θα το δοκιμάσω και σε μένα, αν μου πάει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Ο Justin Bieber είναι γκέι, πώς το καταλαβαίνεις? Ναι, η φωνή του, πώς κουνιέται, πώς κάθεται, πώς όχι, το πω η φωνή του, και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Ο Justin Bieber δεν σας ξέρει, ούτε εσείς το ξέρετε, δεν φταίει αυτό. Και πρέπει να αρχίσετε λίγο να σκέφτεστε περισσότερο. Τα τραγούδια του τα ανεβάζει για κάποιο λόγο και δείτε λεφτά. Εσείς τώρα τι τον νοιάζει αυτόν, τι κάνετε, ποιες είστε, από πού είστε, ποιο είναι το όνομά σας κτλ. Για αυτούς ή για αυτόν είστε μια κουκκίδα μέσα στον κόσμο. Δεν σας ξέρει, ούτε τον ξέρετε. Λέτε ότι βρήσαμε τη μάνα τους και όλα αυτά. Ναι, και δεν τους ξέρουμε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν τους έχουμε βρήσει, αλλά ούτε και εσείς τους ξέρετε. Και αν πάτε να μου παίξετε τώρα υπεράνω που ακούτε και metal και rock, αυτά είναι βλακίες. Πάτε να δικαιολογηθείτε γιατί καταλαβαίνετε ότι είστε άσχετες από μουσική. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Άλλο ένα. Δεν μπορείτε να τον αποκαλείτε Justin μου. Δεν είναι δικό σας. Δεν τον ξέρετε. Δεν σας ξέρει. Είναι γελίο. Σαν να λέω εγώ ο 12ος μου. Εντάξει, τον ακούω, μ' αρέσει. Πείτε. Αλλά δεν λέει αυτό το πράγμα, δεν γίνεται να το κάνετε αυτό. Τέλος πάντων, είστε τέλος πάντων πολύ τέλος πάντων όμως. Αλλά τέλος πάντων δεν θα μιλήσω άλλο τέλος πάντων. Και για αυτή τη σελίδα, τη Greek Memes, εντάξει, είναι τέλεια, μ' αρέσει, την βλέπω, γελάω και ανεβάστε κι άλλες φωτογραφίες να γελάμε λίγο παραπάνω. Bye.